gratis, ma lastud ho solo gratis, solo. Για 2 ευρώ δεν υπάρχουν. 10 κουλούρια κάνουν 7 ευρώ.
κρατάνε και κοροϊδεύουν και θέλουν και τον χριστιανισμό όλο. Οι Ουδιανοί και οι ελληνιστές. Γεια σου παλικάρι μου. Η εξαιτία του γυναίκα μου πήγε με αμάξι.
Και έχει τον ρόλο άλλο πρόβλημα το Κωστάζι. Πήγαινε 3 φορές στο μάθημα. Γιατί τώρα είναι μια φίλη μου. Ήθελες να μου πεις ότι θα έρθεις 9 η ώρα, δεν έχω θέμα. Ήθελες να μου πεις. Δεν διάβασες, είναι. Κάπου άλλη πορεία, εγώ δεν λέω, δεν φαντάστε. Αλλά δεν λέω. Δεν ήταν καλό.
Sorry.
έγινε information inbox, τους έφυγε.
Εκεί, ωραία.
έρχεται στη Θεσσαλονίκη. Εκεί είναι οι παρέες που πολύ με οπαδούς. Και δώσε